Εξαρτάται από εσάς. Γιώργο Θεοφάνους. Αν πρέπει να κρίνω από τη σημερινή βραδιά και νομίζω ότι ο κόσμος, δεν ξέρω πόσο καλό ή κακό ακούγεται αυτό που θα πω, ο κόσμος είναι από τις φορές που ψήφισε καλά. Δηλαδή, είχαμε μία μέτρια εμφάνιση των κοριτσιών και μία μέτρια εμφάνιση του Πάτρικ. Κατά την άποψη τη δικιά μου, ότι ο κόσμος έφτασε καλά αυτούς τους δύο στο τέλος. Τώρα, ποιος έχει τη δυνατότητα για παρακάτω? Τον Πάτρικ δεν τον ξέρω σαν τραγουδιστή, δεν έχω κάτσει μαζί του. Ξέρω όμως τη δύναμη κρίνουν αυτά τα δύο κορίτσια. Και θα ήθελα να μείνουν οι TikTok. Ευχαριστώ Γιώργο. Νίκο Μουρατίδη. Επαναλαμβάνω ότι είναι αδικία που ο Πατρίκ βρίσκεται σε αυτή τη θέση σήμερα, γιατί ήταν πραγματικά πάρα πολύ καλός. Αδικία δεν ξέρω αν είναι, απλά ο κόσμος έδωσε τα χαμηλότερα ποσοστά σε αυτούς τους τραγουδιστές. Αυτό είναι αδικία. Ότι έδωσε το χαμηλό ποσοστό στον Πατρίκ, γιατί υπήρχαν άλλοι χειρότεροι. Τα κορίτσια πραγματικά σήμερα δεν ήταν στα καλά τους. Οπότε εγώ και σαν ομάδα μου θέλω να μείνει ο Πατρίκ. Γιώργο Λεβέντη. Εγώ καταλαβαίνω αυτό που θέλει να κάνει ο Νίκος με τον Πατρίκ και καταλαβαίνω και αυτό που θα κάνει ο Γιώργος και με τους TikTok. Αυτό που περιμένω εγώ από τους TikTok είναι ότι όταν είσαστε ένα pop group και πάνε να κάνετε αυτό το πράγμα, πρέπει να το αρπάξετε. Πρέπει να κάνετε αυτό που κάνει η Νίκη. Βγαίνει εδώ έξω και είναι παντού, γεμίζει όλο αυτό. Είσαστε δύο και δεν καταφέρει να γεμίσετε αυτό το πράγμα, να πάρετε όλη αυτή τη λάμψη. Μια λάμψη, μια σιγουριά, αυτό το χαρούμενο group που θέλω να είναι αυτό το pop συνδυασμό. Ο Πατρίκ είναι ένας καλλιτέχνης που τον έχω, τον καταλαβαίνω. Το τραγούδι μπορεί να ήταν κακή επιλογή. Εγώ όμως το είχα σημειώσει για κάποιον άλλο καλλιτέχνη δικό μου. Και έτσι είναι τα δύσκολα, δεν το καταλαβαίνω και ακριβώς. Πρέπει να πάω με αυτό που είδα απόψε, με αυτό που πιστεύω ότι μπορεί να αντέξει στο X και πιστεύω ότι μπορεί να πάει και πολύ καλά. Και έτσι θα πρέπει να ψηφίσω να μείνει ο Πατρίκ. Έχουμε δύο ψήφους του Πατρίκ και μία για τις TikTok. Κατερίνα. Κατερίνα. Κατερίνα τώρα. Τι να πω και τέλος πάντων. Θέλω να μείνει ο Πατρίκ, χωρίς συζήτηση. Κορίτσια. Κρίμα γιατί τα κορίτσια πραγματικά θα μπορούσαν μέσα από αυτό το show να εξελιχθούν, να μας δείξουν ένα άλλο αυτό. Έχουν τις βάσεις, τις μουσικές βάσεις τις έχουν και είναι και κάτι που λείπει από την αγορά αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ κρίμα. Δυστυχώς αυτό είναι το show. Κάθε εβδομάδα κάποιος πρέπει να αποχωρεί. Μην ξεχνάτε όμως μέχρι που φτάσατε. Πόσος κόσμος σας είδε, σας αγάπησε
και θα έχετε την ευκαιρία να το αποδείξετε σε αυτούς που σας αγαπούν και στο μέλλον. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, το ταξίδι του X Factor τελειώνει εδώ για τη TikTok. Όμως αύριο θα είναι μια άλλη μέρα και σίγουρα μια νέα αρχή. Ο στόχος τους παραμένει πάντα ο ίδιος και δεν υπάρχει βολία πως για μένα τουλάχιστον θα τα καταφέρουν. Εμείς θα τα πούμε και πάλι την ημέρα που ξέρετε. Γιατί οι Παρασκευές είναι η καλύτερη ημέρα της εβδομάδας και το X Factor, η αγαπημένη συνήθεια του χειμώνα. Ραντεβού την επόμενη Παρασκευή στο τρίτο X Factor Live Show. Καλό βράδυ σε όλους από μένα, θα κλείσουμε με...